Χριστιανίδης είναι επίσης υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νίκης. Είναι οικονομολόγος και ζει στην ανιδέα αλμοπίας του νομού Πέλης. Επίσης είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου Πέλης και κατέχει τη θέση του Αντιπροέδρου στο Τμήμα Υπηρεσιών. Κύριε Σαμαρά, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, χαίρετε. Κύριε Βουλευτά, κύριε Βουλευτή, αγαπητοί συνέλληνες, Χριστός Ανέστη. Ονομάζομαι Σαμαράς Ανέστης, το γένος Χριστιανίδης. Να γνωρίζετε ότι ο πόντος ζει. Έρχομαι από την ακριτική πόλη της Αριδαίας, του νομού Πέλας, από τη Μία και Ελληνική Μακεδονία. Είμαι οικονομολόγος, πατέρας 4 παιδιών και διατηρώ μετακόπων και βασάνων μία μικρή επιχείρηση στον κλάδο της ευεξίας, στα γνωστά σε όλους σας λουτρά πόζα. Λαρισαίες και Λαρισαίοι, έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να είμαστε κληρονόμοι της καλύτερης γωνιάς του πλανήτη. Να ζούμε στην πιο πλουτοπαραγωγική χώρα, στην Ευρώπη, με την πιο έφορη γη από αρχαιοτάτων χρόνων έως και σήμερα. Παρά τα αυτά, η πατρίδα μας με όλες τις λανθασμένες πολιτικές τακτικές κατάντησε επέτης και ο πρωτογενής τομέας έγινε έρμεο στα χέρια της μνημονιακής πολιτικής και η αγροτιά μας οδηγήθηκε δυστυχώς στον εθνικό μαρασμό. Αλήθεια, τόσους αιώνες ιστορίας, η Ελλάς πού στηρίχθηκε για να διατηρηθεί ως κοινωνία, ως έθνος, ως ανθρώπινη υπόσταση? Μα φυσικά στην ένδοξη εκκλησία μας, στον μόθο και τον ιδρώτα των ανθρώπων του πρωτογενή τομέα. Η καλλιέργεια της γης ισούται με αυτάρκεια ατομική και εθνική. Η αυτάρκεια για μας τους Έλληνες σημαίνει ελευθερία. Το παράδειγμα για τον πρωτογενή τομέα μας το δίνει ιστορικά ο ένδοξος βασιλέας Ιωάννης Δούκας Βατάτζης, ο οποίος το πρωί ήταν βασιλέας και το απόγευμα αγρότης. Φρόντιζε για το λαό του, ενώ και ο ίδιος καλλιεργούσε ένα κομμάτι γης προς διάθεσή του, αλλά και προς διάθεση του λαού του. Για τον ίδιο, η αυτάρκεια είναι καθοριστικής σημασίας για την ανάπτυξη της οικονομίας και μάλιστα εντός εμπόλεμων μακροχρόνιων περιόδων της βασιλείας του. Τέτοια πρότυπα, αδέλφια μου, λείπουν από τους νέους μας, οι οποίοι κατά χιλιάδες βλέπουμε να ανοίγουν τα φτερά τους και να πετούν προς το εξωτερικό, ενώ την ίδια ώρα η πατρίδα μας έχει ανάγκη το να παράξει και να λυτρώσει τους Έλληνες από τη νέα λέλαπα που έρχεται, αυτή της επισιτιστικής κρίσης. Η ανεργία για τις ηλικίες έως 29 ετών βρίσκεται κοντά στο 21% και η γεωργία έχει περιθώρια να γίνει ελκυστική ώστε τα χωριά μας να ξαναγεννηθούν. Ο Άγιος της πολιτικής, ο Ιωάννης Καποδίστριας, έλεγε σε μια επιστολή του προς τον Κοραή: «Συμμερίζομαι τη γνώμη σας ως προς την ανάγκη της περισυνάξεως στην Ελλάδα των νέων, οι οποίοι εκφυλίζονται μένοντας στην Ευρώπη με την πρόφαση ότι εκπαιδεύονται. Αλλά για να τους περισυνάξουμε εδώ πρέπει να έχουμε βάσεις όπου θα τους τοποθετήσουμε εκεί. Αλλά δεν σας είπα κάτι. Δεν έφτασα ακόμα εις αυτή την θέση την ευάρεστον. Κοιτάξτε ευθύνη σκέψεως, την οποία δυστυχώς δεν διδάσκονται σήμερα τα παιδιά μας και οι νέοι μας. Αδέλφια μου, οι νέοι, όπως προείπα, έχουν ανάγκη από πρότυπα, όχι υποδείξεις. Ο πρωτογενής τομέας έχει ανάγκη τους νέους μας. Το πνεύμα της ελευθερίας στην πατρίδα μας θα έρθει μονάχα εάν λαλήσει στην καρδιά μας η αγάπη, η χαρά, η μακροθυμία και να διώξουμε από πάνω μας το πνεύμα της δειλίας και καταπέκτηση του φόβου. Το σύνθημά μου: γίνε αυτάρκης για να είσαι ελεύθερος. Ο πρωτογενής τομέας είναι κινητήριος δύναμη του έθνους. Είναι ευκαιρία να σώσουμε την πατρίδα μας. Τι ζητάμε και το τι θα επιδιώξουμε? Την ανασυγκρότηση του πρωτογενού τομέα, την αυτάρκεια, ένα εθνικό σχέδιο σε τροχιά συμπλήρωσης ή και αλλαγής της κοινής ευρωπαϊκής αγροτικής πολιτικής για μια Ελλάδα ισχυρή και παραγωγική. Μετά από 50 χρόνια πάμε όλοι μαζί για τη μεγάλη αλλαγή, για την νίκη.